Θα ξεκινήσω εγώ και αρχικά θέλω να πω εκ μέρους και των δυο μας ένα ευχαριστώ στους διοργανωτές για την πρόσκληση. Ειλικρινά ελπίζουμε να βρείτε τις πληροφορίες που θα παρουσιάσουμε σήμερα χρήσιμες και ενδιαφέρουσες. Περισσότερο θέλουμε να δώσουμε βάση στις απορίες που μπορεί να έχουν όσοι παρακολουθούν, ειδικά καθώς το fact-checking στην Ελλάδα δεν είναι και τόσο διαδεδομένη έννοια. Επομένως, ειλικρινά μην διστάσετε να κάνετε ερωτήσεις για οτιδήποτε αφορά το σημερινό θέμα. Εγώ θα κάνω μια μικρή εισαγωγή και αρχικά θέλω να πούμε μερικά πράγματα για την στελίδα στην οποία εργαζόμαστε με τον Ανδρώνικο, τα ελληνικά hoaxes, μερικά πράγματα σχετικά με το fact-checking και με το πρόγραμμα του Facebook για τις ψευδείς ειδήσεις, κυρίως για να θέσουμε κάποιες βάσεις και να εξετάσουμε ορισμένες συχνές παρανοήσεις που κυκλοφορούν για το τι κάνουμε ως οργανισμοί ελέγχου γεγονότων στο Facebook και ένα βασικό ερώτημα, ποιος ελέγχει εμάς. Εδώ θέλω να τονίσω ότι παρά τον τίτλο, ο οποίος μπορεί να μοιάζει καινούριος, το fact-checking δεν είναι κάτι καινούριο, είναι απλώς μια λίγο πιο σύνθετη μορφή ερευνητικής δημοσιογραφίας, η οποία μεταξύ άλλων ενσωματώνει σύγχρονα εργαλεία για αναζήτηση πληροφοριών. Μέχρι και σήμερα, πρακτορεία ειδήσεων και μεγάλα μέσα ενημέρωσης έχουν δικά τους τμήματα fact-checking, πέρα από τις ανεξάρτητες ομάδες που λειτουργούν παγκοσμίως. Και αυτό μας φέρνει στα ελληνικά hoaxes, τα οποία ήταν η πρώτη τέτοια ομάδα στην Ελλάδα, η οποία ξεκίνησε το 2014 και απαρτίζεται από δημοσιογράφους με μεγάλη και πολιτική εμπειρία στον έλεγχο γεγονότων. Ανά τα χρόνια η ομάδα μας έχει καλύψει μεγάλο εύρος θεματολογίας, από κοινώς διαδεδομένους διαδικτυακούς μύθους σχετικά με αεροψεκασμούς και ψεύτικα ρητά, μέχρι περιπτώσεις πώλησης επικίνδυνων εναλλακτικών θεραπείων για καρκίνο, και πρόσφατα το πλήθος αντιεπιστημονικών ισχυρισμών για την COVID-19 και τα εμβόλια κατά της νόσου. Αυτό μας φέρνει και στο ζήτημα του ελέγχου που ανέφερα πριν από λίγο. Ποιος ελέγχει τις ομάδες οι οποίες ελέγχουν τα γεγονότα. Όλοι οι επίσημοι οργανισμοί ελέγχου γεγονότων ανά τον κόσμο, προκειμένου να έχουν πιστοποίηση για την ποιότητα και την διαφάνεια της δουλειάς τους, περνάνε από έναν ετήσιο έλεγχο. Αυτός ο έλεγχος γίνεται από έναν παγκόσμιο φορέα που ονομάζεται Διεθνές Δίκτυο Ελέγχου Γεγονότων και το 2019 τα ελληνικά hoaxes έκαναν αίτηση για να ενταχθούν σε αυτόν τον οργανισμό ως πιστοποιημένη ομάδα ελέγχου γεγονότων και μετά από μια ιδιαίτερα ενδελεχή εξέταση έλαβαν αυτή την πιστοποίηση, η οποία έκτοτε ανανεώνεται κάθε χρόνο. Σε αυτή τη διαδικασία περιλαμβάνεται εξέταση για διαφάνεια χρηματοδότησης, για την διαφάνεια των πηγών που χρησιμοποιούνται στα άρθρα των οργανισμών ελέγχου γεγονότων, εξέταση για πολιτική ανεξαρτησία και ούτω καθεξής. Είναι μια πολύ μεγάλη και εκτενής λίστα πραγμάτων τα οποία ελέγχονται στην κάθε ομάδα. Και φυσικά αυτή τη διαδικασία την περνάνε όλοι οι οργανισμοί που είναι μέλη αυτού του διεθνούς οργανισμού, όπως παραρτήματα fact-checking του Γαλλικού Πρακτορείου Ειδήσεων, του AFP, για παράδειγμα, του Associated Press, του Reuters, μεταξύ πολλών άλλων. Με αυτό φτάνουμε και στο ζήτημα του Facebook. Όπως μπορεί να ξέρετε οι περισσότεροι, το Facebook ξεκίνησε το 2016 ένα πρόγραμμα με τίτλο «Έλεγχος γεγονότων από τρίτους» ή αλλιώς 3PFC, όπως μπορεί να το έχουν δει μερικοί. Αυτό το πρόγραμμα ήταν το αποτέλεσμα πιέσεων που δέχτηκε η πλατφόρμα μετά το σκάνδαλο για τη μαζική κυκλοφορία ψευδών ειδήσεων στις εκλογές του 2016 στις Ηνωμένες Πολιτείες, και από αυτές τις πιέσεις, οι οποίες αφορούσαν την αποτελεσματική εξέταση και ενημέρωση των χρηστών αναφορικά με ψευδείς ειδήσεις που κυκλοφορούν στην πλατφόρμα, γεννήθηκε αυτό το πρόγραμμα ελέγχου γεγονότων. Επειδή όμως το Facebook για προφανείς λόγους δεν ήθελε να δημιουργήσει ένα εσωτερικό τμήμα εργαζομένων οι οποίοι θα έκαναν αυτή τη δουλειά, καθώς θα ήταν πολύ λογικό κάποιος να αμφισβητήσει την ακρίβεια και την ακεραιότητα των συμμετεχόντων, η εταιρεία αποφάσισε να χρησιμοποιήσει εξωτερικούς συνεργάτες με εμπειρία στο αντικείμενο και κυρίως συνεργάτες οι οποίοι ήταν πιστοποιημένοι για αυτή τη δουλειά και οι οποίοι θα εξετάζονταν περιοδικά για την ακρίβεια της δουλειάς τους. Έτσι λοιπόν, αποφάσισαν ότι οι συνεργάτες του Facebook για το πρόγραμμα 3PFC θα έπρεπε να είναι πιστοποιημένα μέλη του Διεθνούς Δικτύου Ελέγχου Γεγονότων. Ακριβώς για αυτό το λόγο και η πρώτη σελίδα με την οποία συνεργάστηκε το Facebook στην Ελλάδα ήταν τα ελληνικά hoaxes, και φυσικά ακολούθησε το ελληνικό παράρτημα του Γαλλικού Πρακτορείου Ειδήσεων στην Ελλάδα πέρσι. Αυτό είναι ένα μικρό ιστορικό για το συγκεκριμένο πρόγραμμα, για το πώς ξεκίνησε το πρόγραμμα του 3PFC, αλλά
καλό είναι να δούμε και λίγα πράγματα για το τι ακριβώς κάνουν οι συνεργάτες του Facebook στο πλαίσιο αυτού του προγράμματος. Πρακτικά κάνουμε ό,τι ακριβώς κάναμε και πριν αυτό το πρόγραμμα. Δηλαδή, εντοπίζουμε ψευδείς ειδήσεις και συντάσσουμε άρθρα κατάρριψης. Απλά στο πλαίσιο του προγράμματος της συνεργασίας αυτής με το Facebook, το εκάστοτε άρθρο που συντάσσουμε χρησιμοποιείται από το Facebook για να εντοπίσει την ψευδή πληροφορία την οποία αναλύουμε μέσα στην πλατφόρμα και δίνει μια μορφή ποινής στο άτομο ή τη σελίδα που το ανέβασε ή το κοινοποίησε. Αυτό για μια σελίδα μπορεί να σημαίνει μειωμένη απήχηση των δημοσιεύσεών της αν αναρτεί επανειλημμένα ψευδείς ειδήσεις σε μικρό χρονικό διάστημα. Ωστόσο, αυτές οι αναρτήσεις που αξιολογούνται δεν πέφτουν από το Facebook και αυτό είναι μια βασική παρανόηση που είναι καλό να ξεκαθαριστεί. Οι οργανισμοί ελέγχου γεγονότων απλώς συνδέουν ένα άρθρο που γράφουν στην πλατφόρμα του Facebook και το Facebook εμφανίζει μια ειδοποίηση στην εκάστοτε ανάρτηση, ώστε ο χρήστης που την βλέπει να παίρνει περισσότερες πληροφορίες και να βλέπει αν όντως αυτό που διαβάζει είναι ακριβές ή όχι. Το βασικό πρόβλημα που είχαν διαχρονικά οι ομάδες ελέγχου γεγονότων και πριν την τωρινή πανδημία προφανώς ήταν ότι η εκάστοτε ψευδής είδηση που κυκλοφορούσε σε ιστολόγια, σε μέσα κοινωνικής δικτύωσης, κυκλοφορούσε πολύ πιο γρήγορα και σε πολύ περισσότερο κόσμο από ό,τι θα κυκλοφορούσε η κατάρριψη, το άρθρο κατάρριψη τέλος πάντων που θα ετοίμαζαν. Πλέον, μέσω αυτού του προγράμματος στο Facebook, η πληροφορία για την κατάρριψη μπορεί να φτάσει σχεδόν αυτόματα σε εκατοντάδες χιλιάδες χρήστες, δίνοντάς τους τη δυνατότητα να κρίνουν την ακρίβεια της πληροφορίας που βλέπουν. Και ειδικά την περίοδο της πανδημίας, με τον καταιγισμό ψευδών ειδήσεων αναφορικά με υποτιθέμενες θεραπείες ή αργότερα τους υποτιθέμενους κινδύνους των εμβολίων για την COVID-19, η ανάγκη για αυτή τη γρήγορη διασπορά καταρρίψεων ήταν επιτακτική. Ως ομάδα, ως ελληνικά Hoaxes, ασχοληθήκαμε εκτενώς με το ζήτημα του αντιεμβολιασμού και πριν την πανδημία προφανώς, αλλά κυρίως τα 2 χρόνια που περάσαμε. Και γι' αυτό το λόγο έπρεπε να εξετάσουμε καθημερινά την διαθέσιμη επιστημονική βιβλιογραφία και τις ανακοινώσεις επίσημων φορέων αναφορικά με την COVID-19 για να έχουμε τα απαραίτητα εργαλεία που χρειαζόμασταν για κατάρριψη αβάσιμων ψευδοεπιστημονικών ισχυρισμών. Αντίστοιχα, την περίοδο που μας πέρασε από την έναρξη της εισβολής στην Ουκρανία μέχρι και σήμερα, εξετάζουμε τα στοιχεία που δημοσιεύονται τόσο από διεθνή μέσα ενημέρωσης, όσο και από σχετικές ερευνητικές ομάδες που ελέγχουν υλικό όπως εικόνες, βίντεο, έρευνες γεωεντοπισμού και συγκεκριμένα σημεία που αφορούν τον πόλεμο στην Ουκρανία. Και όλο αυτό το κάνουμε για να μπορέσουμε να εντοπίζουμε και εμείς με τη σειρά μας πληροφορίες που μας βοηθούν στην κατάρριψη ψευδών ισχυρισμών για την κατάσταση στη χώρα. Όλες αυτές οι ομάδες που ανέφερα, μεταξύ άλλων, χρησιμοποιούν εργαλεία τα οποία είναι κοινά και στη δουλειά που κάνουν οι ομάδες ελέγχου γεγονότων. Αυτά τα εργαλεία τώρα, παρότι δεν είναι καινούρια, μπορούν να φανούν ιδιαίτερα χρήσιμα τόσο στη δική μας τη δουλειά ως fact-checkers, όσο και στο πλαίσιο της κλασικής δημοσιογραφίας. Επομένως, με τον Ανδρώνικο κρίναμε σκόπιμο να εξετάσουμε μερικά χαρακτηριστικά παραδείγματα εργαλείων που χρησιμοποιούμε πολύ συχνά στη δουλειά μας και τα οποία μας χρησιμεύσαν και σε περιπτώσεις καταρρίψεων για την εισβολή στην Ουκρανία. Για αυτό το θέμα, λοιπόν, μετά από αυτή τη μικρή εισαγωγή, στην οποία ελπίζω να μην σας κούρασα, θα δώσω τον λόγο στον Ανδρώνικο, ο οποίος θα παρουσιάσει αυτά τα εργαλεία και μερικά χαρακτηριστικά παραδείγματα καταρρίψεων μας για την εισβολή στην Ουκρανία. Ευχαριστώ και εγώ από τη μεριά μου για την πρόσκληση, για αυτό το συνέδριο. Όπως είπε ο Στάμος, θα παρουσιάσω ενδεικτικά κάποια εργαλεία που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας. Το περασμένο διάστημα η δουλειά μου προσωπικά εστίαζε περισσότερο στην πανδημία, αλλά τώρα με την κρίση που είχαμε στην Ουκρανία, το μεγαλύτερο μέρος ουσιαστικά της αρθρογραφίας μας, της δουλειάς μας εστιάζει εκεί και γι' αυτό θα θέλαμε κι εμείς σε αυτή την παρουσίαση αυτά που θα σας δείξω να είναι σε πρώτη φάση σχετικά με τον πόλεμο, γιατί ξέρω ότι εκεί είναι και το ενδιαφέρον των περισσότερων δημοσιογράφων αυτή τη στιγμή. Οπότε να μοιραστώ την οθόνη μου και να μου πείτε αν τα βλέπετε καλά. Αυτό είναι ένα από τα πρώτα παραδείγματα που χρειάστηκε να εξετάσουμε. Ήταν αμέσως μετά την εισβολή στις 26 Φεβρουαρίου και έπαιξε στη τηλεόραση. Είδαμε στο Sky ένα πλάνο όπου ήταν εικόνες από καταφύγια γενικά. Είχε ένα μοντάζ πολλών πλάνων και μία από αυτές τις εικόνες έδειχνε ανθρώπους σε κυλιόμενες σκάλες να κατεβαίνουν γρήγορα. Άμεσα
υπήρξε η αποκάλυψη ότι το πλάνο στην πραγματικότητα ήταν πολύ παλιότερο. Εγώ θα ήθελα να σας δείξω πόσο εύκολο έχει γίνει πια μέσω της τεχνολογίας, μέσω εξελίξεων, που είναι η αλήθεια, αλλάζουν εβδομάδα με τη βδομάδα, μήνα με τον μήνα. Να σας δείξω μια νέα τεχνική, μέσω της οποίας μπορούμε σε μισό λεπτό να ελέγξουμε αν μια εικόνα είναι παλιότερη από ό,τι βλέπουμε σήμερα. Δηλαδή, το περισσότερο υλικό που χρειάζεται να εξετάσουμε αφορά είναι οπτικοακουστικό, γιατί αυτό πουλάει, αυτό προωθείται πολύ περισσότερο, και πλέον είναι πολύ εύκολο να δούμε αν ανέβηκε στο διαδίκτυο κάποια άλλη στιγμή. Οπότε εγώ σας δείχνω το αποτέλεσμα τώρα, ότι μπορώ με μια γρήγορη επιλογή να δω το ιστορικό αυτής της εικόνας. Να σας πω συγκεκριμένα ότι χρησιμοποιώ τον Chrome, είναι το πιο συνηθισμένο πρόγραμμα περιήγησης και το συστήνουμε και γενικά για αυτή τη δουλειά του ελέγχου γεγονότων, γιατί έχει και πολύ περισσότερα εργαλεία που είναι εύκολα προσβάσιμα. Αυτό ονομάζονται επεκτάσεις και θα δούμε περισσότερα μετά. Χρησιμοποίησα εγώ τώρα μια τεχνική που είναι προσαρμοσμένη εντός του Chrome, την έχει αναπτύξει η ίδια η Google, η εταιρεία που έχει και τον Chrome, και την βρίσκουμε με δεξί κλικ, Search Images with Google Lens. Αυτό είναι στα αγγλικά τώρα, γιατί στα αγγλικά έχω ορίσει τη γλώσσα όλου του συστήματος. Στα ελληνικά μπορείτε να το δείτε, αναζήτηση εικόνας με Google Lens. Αυτή η υπηρεσία λοιπόν βλέπετε ότι μου επιτρέπει από οποιοδήποτε μέρος της εικόνας να επιλέξω ένα κομμάτι. Δηλαδή αν μπορούσαμε να βρούμε το βίντεο του Sky στην σελίδα του, όπου ανεβαίνουν ας πούμε όλα τα βίντεο, και να κάνουμε ακριβώς αυτό που δείχνω, αμέσως θα πέραμε το παράδειγμα εδώ δεξιά ορισμένων άρθρων που είχαν δημοσιευτεί, όπως ας πούμε αν ανοίξουμε ένα από αυτά τα άρθρα, βλέπουμε και μόνο από την κορυφή, από το URL, ότι είχε γίνει το 18 το εν λόγω περιστατικό. Μία άλλη πολύ βοηθητική λειτουργία της Google που θα δούμε και μετά είναι η αυτόματη μετάφραση. Δηλαδή αυτό το άρθρο στην πραγματικότητα είναι στα γαλλικά, αλλά μπορούμε να δούμε εδώ δεξιά, ίσως να τα βλέπετε και λίγο μικρά γιατί είναι και μεγάλη η οθόνη μου, αλλά μπορείτε να δείτε εδώ πέρα που είναι όλη η διεύθυνση της σελίδας, στο δεξί της μέρος την επιλογή για μετάφραση. Μπορείτε να το έχετε επιλέξει όπως έκανα και εγώ, να γίνεται αυτόματη μετάφραση. Αυτή γενικά είναι μια δουλειά που χρειάζεται όλη τη μέρα στη δουλειά μας, επειδή ειδικά τώρα με τον πόλεμο οι πληροφορίες έρχονται συνήθως από το εξωτερικό, χρειάζεται ανά πάσα στιγμή να μπορούμε να μεταφράσουμε υλικό που βλέπουμε. Θα δούμε και πιο μετά κάποια παραδείγματα του πώς εφαρμόζεται. Ας πάμε σε ένα επόμενο παράδειγμα που πάλι έχει να κάνει με εικόνες, που όπως είπαμε είναι πολύ εντυπωσιακές. Είδαμε δημοσιεύματα, να σας ανοίξω και ενδεικτικά, να ισχυρίζονται ότι με το που ξεκίνησε ο πόλεμος στην Ουκρανία, ο πρόεδρος της Ζελένσκι εμφανίστηκε με στρατιωτική περιβολή, έτοιμος να πολεμήσει στα οχυρώματα, ας πούμε. Στην πραγματικότητα όμως αυτές οι φωτογραφίες ήταν παλιότερες. Και αξίζει να δούμε πόσο εύκολο είναι, ακόμα και έμπειροι δημοσιογράφοι σε μεγάλα ΜΜΕ, μέσα σε όλη αυτή τη τρέλα της γρήγορης εξάπλωσης εικόνας, ισχυρισμών, δημοσιευμάτων, πόσο εύκολο είναι να την πατήσουν. Η πηγή όλων αυτών των δημοσιευμάτων ήταν μία αναφορά στο Twitter. Χρειάζεται ο σύγχρονος δημοσιογράφος, όσο χρήσιμο θεωρεί το εργαλείο του Twitter, του Telegram, μέσων δηλαδή δικτύωσης που του δίνουν άμεση πρόσβαση στην πληροφορία, όσο λοιπόν νιώθει αυτή την εύκολη λύση, να το πούμε έτσι, να βρει την εντυπωσιακή πληροφορία εκεί πέρα, και ισχύει ότι υπάρχουν ορισμένες σελίδες που συνδέονται άμεσα με ρεπόρτερ που βρίσκονται εκείνη τη στιγμή στο σημείο της μάχης, και δηλαδή είναι ένα εργαλείο που έχει τη λειτουργικότητά του, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να νιώθουμε ότι όταν κοιτάμε αυτές τις πηγές είμαστε σε μια ζώνη κινδύνου, να το πω έτσι, αναξιοπιστίας. Δεν ξέρουμε αυτό που βλέπουμε από πού πραγματικά ήρθε, ποιος πραγματικά μας το έδωσε, εκτός και αν βρούμε κάποια πολύ καλή βάση, δηλαδή έχεις την πηγή ενός συγκεκριμένου ρεπόρτερ που σου έδωσε αυτή τη φωτογραφία που επιβεβαιώνεις ότι είναι σε ένα μεγάλο μέσο. Εδώ λοιπόν να δούμε πώς, ενώ επιφανειακά φαίνεται ότι έχουμε αυτή την περίπτωση, ένα μεγάλο μέσο να επιβεβαιώνει κάτι, στην πραγματικότητα έχουμε παλιότερη αναπαραγωγή εικόνων. Βλέπουμε μία εικόνα που θυμίζει το NBC News. Όποιος παρακολουθεί διεθνή μέσα ξέρει ότι είναι ένα γνωστό ΜΜΕ. Και έχουμε και έναν τίτλο
σε αυτή τη σελίδα που δεν μας προβληματίζει. News update. Όμως, κοιτώντας και μόνο δηλαδή το πραγματικό username της σελίδας, προβληματιζόμαστε. Λέμε ποιο μεγάλο πρακτορείο θα είχε ένα τέτοιο όνομα. Αφήνοντας πάνω το ποντίκι, βλέπουμε ότι έχει μόνο 7 ακολούθους, 7 ακολουθεί και 45 ακολούθους. Και μόνο από αυτό μπορούμε άμεσα να καταλάβουμε ότι δεν είναι πραγματικά μεγάλο πρακτορείο. Πλέον το συγκεκριμένο παράδειγμα έχει επισημανθεί από το ίδιο το Twitter, που είναι μια διαφορετική διαδικασία αυτή από αυτή που έχουμε στο Facebook, αλλά είναι παρόμοιο το αποτέλεσμα. Βγαίνει κάτω μια ενημέρωση ότι το υλικό είναι ψευδές. Ισχύει όμως ότι ένας δημοσιογράφος που μόλις είδε αυτό το περιστατικό και έγραψε το άρθρο που είδαμε πάνω στην πρώτη ώρα, δεν θα έχει καμιά άλλη ένδειξη. Άρα τι θα μπορούσε να κάνει αυτός ο δημοσιογράφος? Ας πούμε ότι υπάρχουν πολλά. Το ένα είναι να αναζητήσουμε τις εικόνες όπως κάναμε προηγουμένως. Αν αυτή τη στιγμή κάνω δεξί κλικ στην εικόνα και έχω την ίδια επιλογή που έδειξα πριν με το Google Lens, να δούμε τι αποτελέσματα θα πάρουμε. Πλέον η αλήθεια είναι, επειδή έχει διαδοθεί τόσο αυτό το παράδειγμα, θα βρούμε άμεσα ελεγκτές γεγονότων να το έχουν καταρρύψει. Αλλά ας πούμε ότι είμαστε στην πρώτη ώρα και δεν έχουμε κανέναν άλλο να μας βοηθήσει. Υπάρχουν από εκεί και πέρα άλλα εργαλεία που κάνουν επίσης αντίστροφη αναζήτηση εικόνας, που είναι ίσως καταλληλότερα από το Google Lens, γιατί είναι σε θέση να ψάξουν κατευθείαν το παλιότερο δημοσίευμα. Ενώ το Lens μπορεί κάποιες φορές να μας βγάλει άλλες αναπαραγωγές στο Twitter, άλλες αναπαραγωγές στο Facebook, πράγματα που δεν μας βοηθάνε. Βλέπουμε ότι η εικόνα αναπαράγεται, αλλά δεν ξέρουμε από πού ήρθε. Οπότε υπάρχει μια άλλη υπηρεσία που λέγεται TinEye. Τους έχω εγώ όλες αυτές τις υπηρεσίες εδώ προσβάσιμες μέσα από μια επέκταση που θα σας δείξω και μετά αν θέλετε. Πατώντας στην υπηρεσία TinEye, η οποία, όπως είπα, έχει λιγότερο εύρος από ότι το Lens της Google, αλλά έχει μεγαλύτερη ακρίβεια. Μπορεί να μας δείξει, επιλέγοντας εδώ πέρα την επιλογή Oldest, μπορεί να μας δείξει μια από τις παλιότερες πηγές. Μπορούμε πρώτα απ' όλα άμεσα να δούμε ότι στην πραγματικότητα η φωτογραφία είχε βρεθεί τουλάχιστον πριν από τον πόλεμο. Και αν ψάξουμε λίγη ώρα, μπορούμε να βρούμε και την αρχική πηγή. Ας δούμε τώρα ενδεικτικά, αν κάποιος προσπαθούσε, τι συμπέρασμα θα έβγαζε. Στη προκειμένη περίπτωση δεν βγαίνει συμπέρασμα, γιατί αλίευσε το λογισμικό την εικόνα από αυτή τη σελίδα, αλλά την αλίευσε από ό,τι φαίνεται από κάποιο άρθρο που ήταν πιο χαμηλά. Δηλαδή δεν ξέρουμε πού πραγματικά προήλθε. Οπότε καταλαβαίνουμε, ήθελα να σας δείξω τώρα ενδεικτικά, πως είναι μια διαδικασία που δεν είναι πάντα τέλεια. Χρειάζεται να δοκιμάσεις όλα τα εργαλεία, χρειάζεται να πειραματιστείς, χρειάζεται να σκεφτείς κριτικά. Μια από τις βασικές τεχνικές που έχουμε για να ξεχωρίζουμε όλο αυτό το όγκο πληροφορίας είναι να ψάξουμε μία αξιόπιστη σελίδα με μεγάλο όνομα και να δούμε αυτήν που μας παραπέμπει. Στην προκειμένη περίπτωση βλέπουμε ότι το πραγματικό NBC News είχε προωθήσει αυτή την εικόνα. Οπότε ανοίγοντας αυτό το συγκεκριμένο άρθρο και ψάχνοντας λίγο πιο χαμηλά, βλέπουμε τελικά ότι αυτή η εικόνα είχε αναμεταδοθεί από το πρακτορείο AFP και είχε ανέβει και στη σελίδα Getty που έχει σχετικό υλικό. Και μόνο πηγαίνοντας στην κορυφή του άρθρου μπορούμε να δούμε ότι η φωτογραφία είναι του Δεκεμβρίου. Αλλά αν θέλουμε να δούμε περισσότερο σχετικό υλικό, ίσως να βρούμε το υπόλοιπο ρεπορτάζ που είχε γίνει, μπορούμε άμεσα ψάχνοντας μέσα στο Getty, και δεν θα το δείξω τώρα το παράδειγμα για να μην χάσουμε χρόνο, αλλά ενδεικτικά το πόσο μέσα από μια αξιόπιστη πηγή μπορούμε να βρούμε την πραγματική λεζάντα και να βρούμε από πού ακριβώς μας ήρθε η συγκεκριμένη εικόνα. Το συγκεκριμένο παράδειγμα που έδειξα χρησιμεύει για να δούμε πόσο υποψιασμένοι πρέπει να είμαστε σε όλα. Γιατί δεν είναι αυτό το μόνο πρόβλημα. Ενώ αυτές οι τρεις φωτογραφίες παρουσιάζονται μαζί, αν κάποιος ψάξει σε βάθος, καταλαβαίνει ότι η πρώτη και η τρίτη είναι από την ίδια μέρα, αλλά η μεσαία εικόνα είναι από άλλη μέρα. Οπότε το ιδανικό είναι να μην παίρνουμε τίποτα ως δεδομένο, ακόμα και όταν όλα μοιάζουν να συνδέονται, λέμε παρόμοιες εικόνες, παρόμοια περιβολή, ίδια μέρα. Χρειάζεται ο fact-checker να έχει κατά νου ότι τίποτα δεν είναι δεδομένο, ακόμα και τα μάτια του μπορεί να τον κοροϊδεύουν και χρειάζεται όλο να τα ψάξει εξ αρχής. Στην προκειμένη περίπτωση, αν ψάξουμε τη μεσαία εικόνα, θα δούμε ότι, να το κάνουμε και το παράδειγμα, θα δούμε αναφορά σε... Λοιπόν, για να μην χάσω το χρόνο τώρα,
το πόσο χρόνο θα δίναμε στην καθημερινότητά μας για να βρούμε το κάθε ένα παράδειγμα από αυτά. Αν ψάξει λίγο fact-checker, θα βρει την εικόνα να αναφέρεται σε ένα άρθρο της Daily Mail, που είναι μια σελίδα που γενικά δεν είναι η πιο αξιόπιστη, αλλά ο κάθε ένας μπορεί να έχει κάποια πηγή που θα μας βοηθήσει. Ψάχνοντας λοιπόν αυτή την εικόνα, βλέπουμε ότι αυτή τη φορά η πηγή είναι κατευθείαν από το Ukrainian Presidential Press Service, το οποίο θα πει είναι το γραφείο τύπου του Προέδρου της Ουκρανίας. Θέλω τώρα να σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα του πώς μπορούμε να βρούμε την αρχική πηγή μιας εικόνας, γνωρίζοντας και μόνο τον τίτλο της αρχικής πηγής. Όταν είναι κάποιο πρακτορείο όπως το Getty, μπορούμε κατευθείαν να ψάξουμε στο πρακτορείο, να σας το δείξω. Επειδή έχει μια πολύ εύχρηστη αναζήτηση που γενικά είναι πολύ υψηλό επίπεδο, γιατί χρησιμοποιούν οι περισσότεροι ρεπόρτερ διεθνώς. Αλλά αν προσπαθούσαμε να ψάξουμε μέσα από τη σελίδα του πρακτορείου ειδήσεων, θα βλέπαμε ότι δεν είναι τόσο λειτουργική. Η καλύτερη λύση και πάλι είναι η Google. Η Google είναι μια υπηρεσία, την αναφέρω συνέχεια, γιατί πραγματικά είναι η πιο χρήσιμη που χρησιμοποιούμε. Έχει πρόσβαση σε όλο το ίντερνετ, έχει τεχνητή νοημοσύνη του καλύτερου επίπεδου διεθνώς και μπορεί με λίγες στοχευμένες λέξεις κλειδιά να μας κατευθύνει ακριβώς εκεί που θέλουμε. Οπότε τώρα, στη συγκεκριμένη περίπτωση, Ukrainian Presidential Press Service, αν πατήσουμε, βρίσκουμε ότι η ιστοσελίδα έχει αυτή την ονομασία. Η Google έχει κάποιο κόλπο για να αναζητάμε κατευθείαν σε σελίδες που θέλουμε. Σε σελίδες που θέλουμε, υλικό που ψάχνουμε συγκεκριμένα. Οπότε τώρα, κοιτώντας αυτή τη σελίδα, λέμε τι υλικό χρειάζεται ακριβώς να ψάξουμε για να βρούμε αυτό που χρειαζόμαστε. Προφανώς είναι ο πρόεδρος Ζελένσκι, γι' αυτό έβαλα και το όνομά του. Και μετά υπάρχει το ζήτημα τι άλλη λέξη κλειδί να χρησιμοποιήσουμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, ξέρουμε ότι πρέπει να είναι στα σύνορα του πολέμου. Αν δεν κάνω λάθος, θέλει γενικά το fact-checking λίγο το χρόνο του να διαβάσει όλες τις πηγές, τα άρθρα. Αν το θυμάμαι καλά, διαβάζοντας τα άρθρα, καταλήγουμε στο ότι ήταν στο Ντονέτσκ ο πρόεδρος. Βρίσκουμε πολύ υλικό πάλι, δεν θα βρούμε εύκολα αυτό που θέλουμε, αλλά αν έχουμε καταλάβει ότι οι φωτογραφίες στην πραγματικότητα είναι πριν το πόλεμο, μπορούμε να βάλουμε την Google να μας δείξει μόνο υλικό από συγκεκριμένες ημερομηνίες. Οπότε λέμε, θέλουμε πριν την νέα έξαρση του πολέμου που ξεκίνησε το Φεβρουάριο. Θέλουμε μέχρι τα τέλη του 2021 κάποιο υλικό και από την έναρξη προεδρίας του Ζελένσκι το 19. Ψάχνοντας λίγο έτσι, βρίσκουμε άμεσα το πραγματικό άλμπουμ από το οποίο, αν ψάξουμε εδώ μία-μία τις εικόνες, προήρθαν όλες τις φωτογραφίες. Γενικά ο έλεγχος γεγονότων και ειδικά σε αυτό το περιβάλλον που έχουμε κυριολεκτικά μια έκρηξη δημοσιογραφίας, ρεπορτάζ, ισχυρισμών, θέλει αυτή την τεκτευιστική δουλειά που έδειξα πολλές φορές. Και πιο μετά θα δούμε και ένα παράδειγμα που μπορεί να είναι και πιο απαιτητικό. Μερικές φορές με τη μία που θα πατήσουμε στο Google Lens θα βρούμε το αποτέλεσμα που ψάχνουμε, από τις άλλες φορές θα χρειαστεί αυτό, λίγο φαντασία, λίγο εξυπνάδα να το πούμε έτσι και χρόνος και υπομονή. Αυτά δεν τα γλιτώνουμε. Οπότε τώρα πάμε σε ένα επόμενο παράδειγμα, όπου ο ισχυρισμός που βλέπουμε είναι κατασκευασμένο βίντεο σχετικά με την επίθεση στο Κραματόρσκ. Χρησιμοποιεί το λογότυπο του BBC. Είναι μια τεχνική που βλέπουμε ολοένα και συχνότερα, το ότι ισχυρίζεται κανείς ότι τα μεγάλα αξιόπιστα μέσα υποστηρίζουν και το δικό μας αφήγημα. Αυτό το είδαμε και στην πανδημία, το βλέπουμε τώρα και στον πόλεμο της Ουκρανίας. Στην προκειμένη περίπτωση πρέπει πάντα να χτυπάνε καμπανάκια κινδύνου όταν βλέπουμε κάτι απροσδόκητο. Όταν κάποιος ισχυρίζεται ότι ένα μεγάλο μέσο που δεν έχει δείξει εικόνα ότι ενστερνίζεται συγκεκριμένα αφηγήματα, ξαφνικά μας το παρουσιάσουν κάποιοι στα social media ότι έχει αλλάξει η πλεύση, έχει αλλάξει ειδικά 180 μοίρες. Όταν βλέπουμε τέτοια πράγματα πρέπει να προβληματιζόμαστε πολύ. Και ειδικά όταν βλέπουμε αναρτήσεις απλά στα social media ένα βίντεο που δεν έχει άμεση σύνδεση με μια σελίδα, δηλαδή είναι κατευθείαν από το BBC ή απλά εσύ μας το ανεβάζεις στο social media. Όταν αρνείται να δώσει ο χρήστης την αρχική πηγή, πρέπει πάντα να προβληματιζόμαστε. Στην προκειμένη περίπτωση δεν θέλει και πολύ μυαλό και μόνο που βλέπετε τις συγκεκριμένες κρίξεις, κεραυνοί, μπορούμε να υποψιαστούμε πολύ ότι έχει τόσο έχει κάποια πολύ έντονη προκατάληψη που ο χρήστης μας το παρουσιάζει.
Στην προκειμένη περίπτωση, λίγο να ψάξουμε, και μάλιστα ποιο είναι το εντυπωσιακό. Το BBC έχει διαψεύσει ότι πραγματικά υπήρξε τέτοιο βίντεο από τη μεριά του και οι παραπλανητικές αναρτήσεις στα social media χρησιμοποιούν ακόμα και αυτή την ανάρτηση του BBC πάλι στο αφήγημά τους. Ποιο είναι το συμπέρασμα εδώ πέρα? Πρέπει κάθε τι που μας δίνει ο χρήστης απέναντι να πρέπει να το αναλύουμε σε όσο βάθος μπορούμε να το αναλύσουμε. Στην προκειμένη περίπτωση, άμα λίγο ψάξουμε ακριβώς τι δήλωσε το BBC, άμα ξέρουμε βασικά αγγλικά, στην ανάγκη να τα μεταφράσουμε, βλέπουμε ότι το BBC ξεκάθαρα διέψευδε ότι το συγκεκριμένο υλικό ήταν αυθεντικό. Και λίγο παραπάνω να ψάξουμε, βλέπουμε ότι το πρακτορείο ειδήσεων Associated Press και πάλι διαψεύδει το συγκεκριμένο υλικό. Αλλά ας πούμε ότι είμαστε πάλι στην πρώτη ώρα που ξεκίνησε να διασπείρεται αυτό το υλικό, είμαστε ένας δημοσιογράφος που δεν γνωρίζει τι μπορεί να κάνει για να καταλάβει ότι πέρα από τις παραπλανητικές αναρτήσεις του τρόπου που είναι γραμμένες, τι μπορεί να κάνει έχοντας μόνο το εν λόγω βίντεο για να καταλάβει ότι κάτι παίζει εδώ, κάποιος τον κοροϊδεύει. Θα πρέπει να μπορεί να συγκρίνει επιβεβαιωμένα αυθεντικό υλικό του BBC σε σχέση με το υλικό που έχει στα χέρια του. Σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή, και μόνο ανατρέχοντας στο Twitter του BBC, βρίσκει άνετα βίντεο για να κάνει τη σύγκριση που θέλει. Στην προκειμένη, ένα από τα πιο χαρακτηριστικά γραφιστικά χαρακτηριστικά του BBC είναι αυτή η κόκκινη γραμμή που βγάζει δίπλα στις λεζάντες. Μπορούμε με μία ματιά, συγκρίνουμε το αρχικό βίντεο, να δούμε ότι έχει γίνει αντιγραφή επικόλληση, δηλαδή με ψηφιακό τρόπο, αυτή η κόκκινη γραμμή και δεν καλύπτει πραγματικά τη φράση. Είναι μία ένδειξη δηλαδή ότι το βίντεο δεν είναι αυθεντικό. Ψάχνοντας παραπάνω βρίσκουμε και άλλα προβλήματα, όπως την έλλειψη αποσιοποιητικών σε σχέση με πραγματικά βίντεο. Και γενικά όσο περισσότερο το ψάχνουμε, εμείς σας αναλύσω όλο το άρθρο, μην χάσουμε και τον χρόνο, θα βρούμε πάρα πολλές ατέλειες. Άρα ακόμα και κάποιος δημοσιογράφος δεν μπορεί μέσα στην πρώτη ώρα που έχει κυκλοφορήσει το υλικό να κάνει μια κατάρριψη κανονική, όπως βλέπουμε σε αυτό εδώ το άρθρο, μπορεί να προβληματιστεί πολύ εύκολα, ώστε να μην συνεχίσει αυτή την αναπαραγωγή της παραπλανητικής είδησης. Γενικά όσο δύσκολη και αν είναι η πλήρης τεκμηρίωση, το να καταλάβει κανείς, άμα λίγο είναι υποψιασμένος και ξέρει κάποια βασικά εργαλεία, το να καταλάβει ότι κάτι ύποπτο υπάρχει εδώ πέρα είναι γρήγορο. Εδώ τώρα θα δούμε ένα επόμενο παράδειγμα, όπου και πάλι μπορεί να μας βοηθήσει Google, όπου υπήρξε ο ισχυρισμός, δυστυχώς προωθήθηκε και σε κανάλι πανελλαδικής εμβέλειας, ότι η Ρωσία παρουσίασε απόρριτα έγγραφα που αποδεικνύουν ότι η Ουκρανία είχε σχεδιάσει επίθεση εναντίον των περιοχών του Ντονμπάς το Μάρτιο του 2022. Παρουσιάστηκαν μάλιστα και τα ελόγω έγγραφα, ακόμα και στην τηλεόραση. Μπορούμε να τα δούμε εδώ πέρα. Το πρόβλημα εδώ πέρα ποιο είναι? Ότι προφανώς πρέπει να πάρεις το λόγο του reporter ή το λόγο στην προκειμένη περίπτωση των ρωσικών πηγών που έκαναν τον ισχυρισμό, γιατί δεν ξέρεις εύκολα τη γλώσσα. Όμως, πλέον η Google μας έχει δώσει μια πολύ εύκολη λύση για να κάνουμε μετάφραση και εικόνες και βίντεο και οτιδήποτε μπορούμε να συναντήσουμε σε social media που είναι σε ξένη γλώσσα. Ακόμα και αν δεν είναι, θέλω να πω, καθαρό κείμενο. Οπότε πάλι επιλέγοντας δεξί κλικ Google Lens και επιλέγοντας την παράγραφο που μας ενδιαφέρει, μας βγαίνει η επιλογή αναγνώριση κειμένου. Έχει αυτό τεχνητή νοημοσύνη και μπορεί να καταλάβει πότε του δείχνουμε πρόσωπο, αυτοκίνητο ή για αυτή τη φορά κείμενο. Μας έχει κατευθείαν την επιλογή εδώ μετάφραση στα δεξιά και γενικά προτιμούμε μετάφραση που είναι στα αγγλικά. Από εδώ πέρα μπορούμε να το πάμε στα αγγλικά, γιατί απλά η Google είναι πολύ ικανότερη στο να μεταφράζει στα αγγλικά, είναι η νούμερο ένα γλώσσα, έχει περισσότερο υλικό να βελτιωθεί, να εκπαιδευτεί. Δεν θα καθίσουμε να αναλύσουμε όλο το έγγραφο αυτή τη στιγμή, γιατί είναι μια σύνθετη υπόθεση, αλλά μπορεί πολύ γρήγορα κάποιος ρεπόρτερ, ακόμα και αν δεν έχει μπορέσει να κάνει την εις βάθος δουλειά που παρουσιάζουμε εδώ πέρα, να καταλάβει ότι το έγγραφο αυτό στην πραγματικότητα έκανε λόγο μόνο για τυποποιημένα πράγματα, δεν έκανε λόγο για προσχεδιασμό επίθεσης, έκανε λόγο για προετοιμασία στρατευμάτων στο πλαίσιο του πολέμου που έχει ξεκινήσει από το 2014. Μπορούμε λοιπόν πλέον, ευτυχώς με τη διευκόλυνση Google, να δούμε και υλικό από άλλες γλώσσες γρήγορα τι πραγματικά δηλώνει, ασχέτως του τι ισχυρίζονται, δηλαδή συγκεκριμένα πρόσωπα. Δεν πρέπει να πάρουμε το λόγο κανενός για το
τι πραγματικά είπε κάποιος σε ξένη γλώσσα, τι πραγματικά έγραψε κάποιος σε ξένη γλώσσα. Ένα επόμενο παράδειγμα είναι πάλι πάνω στο ίδιο point, ότι δεν πρέπει να εμπιστευόμαστε κανέναν, ακόμα και αυτούς που λένε ότι έχουν βρει παραπληροφόρηση. Πρέπει πάντα να απαιτούμε η τεκμηρίωση να είναι πλήρης για όποιον μας λέει κάτι. Στην προκειμένου ο ισχυρισμός ήταν ότι σε ένα βίντεο του Βλαντιμίρ Πούτιν στην πραγματικότητα το υλικό είναι κατασκευασμένο, γιατί σε μια φωτογραφία βλέπουμε το χέρι του Πούτιν υποτίθεται να διαπερνάει ένα μικρόφωνο. Άρα λένε είναι ένα παράδειγμα ψηφιακών γραφικών, CGI. Πώς το ελέγχουμε αυτό? Πρέπει να βρούμε το αρχικό βίντεο. Πάντα αυτό κάνει ο fact-checker. Είναι η αρχική πηγή της φωτογραφίας, η αρχική πηγή του ισχυρισμού. Εδώ είναι το αρχικό βίντεο. Πάλι χρειάζεται λίγη ευελιξία στο τι λέξη θα χρησιμοποιήσουμε. Αν ψάξουμε στα αγγλικά, δεν θα βρούμε το υλικό που ψάχνουμε, είναι και από ρωσική πηγή. Άρα, αμέσως λέμε, χρειαζόμαστε να ψάξουμε στα ρώσικα. Εδώ τώρα σας βάζω τη μετάφραση της Google στην πλήρη, στην αρχική της σελίδα. Και ψάχνουμε λέξεις κλειδιά. Γενικά, αυτή είναι μια διαδικασία που κάνει κάθε μέρα ο fact-checker για σχεδόν οποιοδήποτε θέμα χρειάζεται να ερευνήσει. Πρέπει να βρει από 3 μέχρι 5, να το πω απλουστευμένα, λέξεις κλειδιά για το θέμα που ψάχνει. Στην προκειμένη, σκεφτόμαστε Πούτιν, Αεροφλότ, που ποια είναι η λέξη μου διαφεύγει. Τέλος πάντων, από αεροπορική εταιρεία είναι η συγκεκριμένο απόσπασμα. Οπότε ψάχνοντας Πούτιν, Αεροφλότ, στα ρώσικα, και ψάχνουμε αρχικά στη νούμερο 1 πηγή βίντεο που υπάρχει. Με τη μία βλέπουμε ότι μας έδωσε το αποτέλεσμα που ψάχνουμε. Μία άλλη εναλλακτική θα μπορούσε να ήταν αεροσυνοδός να ψάξουμε, επειδή το βίντεο έχει αεροσυνοδούς. Έτσι δεν θα το βρίσκαμε. Γι' αυτό θέλει λίγο πειραματισμό. Αλλά μπορείτε να δείτε πόσο γρήγορα έγινε μετάφραση στα ρώσικα, βρήκαμε το βίντεο και μετά μπορούμε να ψάξουμε λίγο το βίντεο για να καταλάβουμε ότι στην πραγματικότητα απλά έχει κακιά ευκρίνεια το βίντεο που προωθούν στα social media και σε πλήρη ευκρίνεια, έχουμε εδώ σύγκριση στο άρθρο μας, φαίνεται ότι το χέρι μια χαρά αυθεντικό ήταν και δεν μπλέχτηκε με το μικρόφωνο. Οπότε αυτό είναι ένα ακόμα παράδειγμα του πόσο εύκολα μπορεί κάποιος στα social media να μας κοροϊδέψει. Και πάμε σε ένα τελευταίο παράδειγμα, το οποίο είναι από τα πιο σύνθετα που έχει χρειαστεί να εξετάσουμε τελευταία και μάλιστα το έχουν επικαλεστεί και ξένα μέσα, εκ των υστέρων δηλαδή μετά τη δική μας δουλειά, εμφανίστηκαν και περισσότεροι έλεγχοι από το εξωτερικό και η δική μας δουλειά προσπαθήσαμε να είναι όσο πιο ενδελεχής γίνεται. Το ιδανικό είναι ο fact-checker να μπορεί να τεκμηριώνει την ίδια πληροφορία από όσο δυνατόν περισσότερες πηγές. Γιατί πάντα υπάρχει μια πολύ μικρή πιθανότητα, ακόμη και κάτι μοιάζει σίγουρο, να μην είναι όπως φαίνεται. Στην προκειμένη περίπτωση, ο ισχυρισμός ήταν ότι μια φωτογραφία που κυκλοφορεί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με αναποδογυρισμένα αυτοκίνητα είναι παραπλανητική, γιατί δεν είναι στην πραγματικότητα αποτέλεσμα ρωσικής επίθεσης στην Μπούτσα της Ουκρανίας. Τα τζάμια των αυτοκινήτων, λένε τα δημοσιεύματα, έχουν μείνει άθικτα. Άρα πώς γίνεται να έχει πέσει βόμβα και να έχουν αναποδογυρίσει? Αυτός ήταν ο ισχυρισμός. Εδώ πέρα έχουμε να κάνουμε ένα παράδειγμα, το οποίο βλέπουμε όλο και συχνότερα τελευταία. Το έχουμε ονομάσει αντίστροφη παραπληροφόρηση. Ισχυρίζεται κάποια πηγή προπαγάνδας ότι η απέναντι πηγή έχει ισχυριστεί κάτι ψευδές, το οποίο εύκολα καταρρίπτεται. Ενώ στην πραγματικότητα η απέναντι πηγή δεν έχει κάνει αυτόν τον ισχυρισμό. Είναι δηλαδή ένας εύκολος τρόπος να φτιάξεις έναν αχυράνθρωπο, σε άλλα λόγια, για να το καταρρύψει εύκολα και να χάσει ο αντίπαλος την αξιοπιστία του. Στην προκειμένη περίπτωση, ψάχνοντας τα ΜΜΕ αναλυτικά, λίγο πιο χαμηλά στο άρθρο μας έχουμε παραδείγματα, σε ένα σωρό πηγές και εγχώριες και διεθνείς, δεν υπάρχει ένδειξη ότι ποτέ αυτή η φωτογραφία παρουσιάστηκε ως αποτέλεσμα βομβαρδισμού. Ψάχνοντας τις φωτογραφίες, καταλήγουμε και πάλι σε μεγάλα πρακτορεία ειδήσεων και στην προκειμένη περίπτωση για εξακρίβωση του τι έχει συμβεί, καταφέρουμε να μιλήσουμε και με 2 φωτογράφους που ήταν αυτόπτες μάρτυρες στην περιοχή, συμμετείχαν στη λήψη των αντίστοιχων φωτογραφιών, μιλήσαμε και με κάτοικο της περιοχής. Αυτά είναι κλασική δημοσιογραφική δουλειά σε έναν βαθμό. Αλλά στην προκειμένη θα ήθελα να κάνω μία εισαγωγή, γιατί η αλήθεια είναι ένα ευρύτατο θέμα που θέλει ειδικά σεμινάρια, για τον γεωεντοπισμό. Είναι μία έννοια αρκετά καινούργια και μάλιστα δεν μπορούσε να γίνει και παλιά, η οποία έχει προκύψει μέσα από το ίντερνετ ουσιαστικά. Να μπορέσεις μία εικόνα να τεκμηριώσεις ιδανικά και πότε τραβήχτηκε, αλλά και ακριβώς πού τραβήχτηκε. Έτσι μπορείς να σιγουρέψεις κατά πόσο
ταιριάζουν οι ισχυρισμοί που παρατίθονται μαζί με τη φωτογραφία. Στην προκειμένη περίπτωση βλέπουμε ένα κτίριο στη φωτογραφία. Πώς μπορούμε να τεκμηριώσουμε σε ποιο δρόμο τραβήχτηκε? Πλέον η Google πάλι για μία ακόμα φορά μας δίνει τη λύση, γιατί έχει μία υπηρεσία που ονομάζεται Street View. Έχει ουσιαστικά περάσει τους περισσότερους δρόμους του πλανήτη, τουλάχιστον στις αναπτυγμένες χώρες, με ένα αυτοκίνητο που καταγράφει τα πάντα σε 360 μοίρες. Βλέπετε εδώ πέρα ότι όπου και να κοιτάξω έχει εικόνες. Και έτσι είχε περάσει και το Κίεβο, την Μπούτσα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Την είχε περάσει με αυτό το όχημα και έχει τραβήξει φωτογραφίες σε όλους σχεδόν τους δρόμους το 2015. Οπότε στην προκειμένη περίπτωση, μετά από έρευνα, καταφέραμε να εντοπίσουμε ακριβώς τον δρόμο που εμφανίζεται στη φωτογραφία. Και σε άλλες περιπτώσεις μπορούμε, κάνοντας και zoom, με τη ροδέλα το κάνω αυτή τη στιγμή, να εντοπίσουμε και λεπτομέρειες, ονόματα δρόμων, αν και η Google έχει προβλέψει ευαίσθητα στοιχεία όπως πρόσωπα και πινακίδες κυκλοφορίας να τα σβήσει. Στην περίπτωση που δεν το ξέρετε, η ευρύτερη υπηρεσία που είμαι αυτή τη στιγμή ονομάζεται Google Maps. Είναι το νούμερο 1 εργαλείο ευρύτερα χαρτών ή για να βρούμε οδηγίες κυκλοφορίας, και για να σας δείξω ενδεικτικά του πώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σε μια άλλη περιοχή, ας πούμε, της πόλης, αυτή τη λειτουργία της Street View. Παίρνω από εδώ δεξιά κάτω το ανθρωπάκι και βλέπω παντού, όπου εμφανίζεται μπλε, ότι μπορώ να δω την περιοχή όπως είχε τραβηχτεί φωτογραφία. Και αφήνοντας το ποντίκι, βλέπω ακόμα και σε έναν δρόμο που είναι σε πάρκο δηλαδή, όλη την περιοχή όπως θέλω. Τώρα το συγκεκριμένο ρεπορτάζ ήταν πολυσύνθετο και δεν είναι κάτι που μπορείς να παρουσιάσεις σε ένα δεκάλεπτο. Έχουμε επίσης και φωτογραφίες από drone που είχαν τραβηχτεί πάνω από την πόλη. Έχουμε ακόμα και αυτόπτη μάρτυρα από την περιοχή. Είναι πολυσύνθετα αυτά. Αλλά πολλές φορές αρκεί για να καταλάβεις ότι μία εικόνα δεν τραβήχθηκε πραγματικά από μία περιοχή, να βρεις και μέσα από το Street View την πραγματική της τοποθεσία. Κάτι το οποίο δεν ανέφερα και συχνά είναι πολύ χρηστικό και λειτουργικό είναι να ανοίξω προηγούμενα παραδείγματα για να το δείτε και ζωντανά το παράδειγμα. Είναι τα σχόλια. Τα social media, όσο προβληματικά είναι στο πόσο γρήγορα μπορούν να προωθήσουν μια πληροφορία που είναι εντυπωσιακή αλλά δεν στέκει, αλλά τόσο χρήσιμα είναι όταν φέρουν πληροφορίες όλων των χρηστών του διαδικτύου ουσιαστικά σε ένα μέρος. Οπότε όσο και αν δεν πρέπει να τα αποδέχεται κανείς αρθρογράφος, τα στοιχεία όπως τα βλέπει, άλλο τόσο χρήσιμα του είναι ως ενδείξεις. Διαβάζοντας για τη συγκεκριμένη φωτογραφία, ας πούμε, τα σχόλια, αμέσως θα βλέπαμε, ακόμα και αν το Twitter δεν είχε προλάβει να το επισημάνει ως προβληματικό υλικό, αμέσως θα βρίσκαμε αναφορά από κάποιον ότι στην πραγματικότητα το υλικό είναι παλιότερο. Στην προκειμένη γίνεται κάτι συχνό, μας δίνουν μια φωτογραφία στο Twitter, αλλά είναι πολύ εύκολο να βρούμε ακριβώς από πού προήλθε. Εγώ έχω τώρα έναν αυτοματισμό που καταγράφει ακριβώς ότι έχει μια εικόνα μέσα και ψάχνοντας πάλι στο Google ακριβώς αυτές τις φράσεις μπορώ να βρω από πού προήλθε. Αλλά και κάποιος κοιτώντας μια χαρακτηριστική φράση από το κείμενο και ψάχνοντάς τη θα βρει άμεσα από πού είναι η συγκεκριμένη εικόνα και θα μπορούσε πολύ γρήγορα έτσι να κάνει μια κατάρριψη και μόνο μέσα από ένα σχόλιο που βρήκε στο Twitter, στο Facebook. Οπότε τώρα εδώ να δώσω μια ευρύτερη συμβουλή που χρησιμεύει ακόμα παραπάνω στη ταχύτητα που μπορεί να χρειαστεί κάποιος ρεπόρτερ στη δουλειά του, που είναι το ιστορικό των πηγών. Ένας πολύ καλός τρόπος δηλαδή να είμαστε υποψιασμένοι είναι σελίδες που είναι γνωστές για προώθηση συγκεκριμένων παραπλανητικών αφηγημάτων, ακόμα και αν δεν θέλουμε να τις απορρίψουμε εξ ορισμού και να θέλουμε να τα ψάξουμε σε βάθος, έστω να είμαστε επιφυλακτικοί να μην κάνουμε ρεπορτάζ. Θα δούμε τώρα στην περίπτωση της πανδημίας με την οποία ασχολούμαστε παραπάνω. Ασχολούμαστε παραπάνω το προηγούμενο διάστημα. Κάποιον επικαλείται το Natural News. Αυτή στην πραγματικότητα είναι μια σελίδα που είναι από τις πιο διαβόητες εδώ και 15 χρόνια δηλαδή για την προώθηση παραπλανητικού ιστορικού. Μία από τις επεκτάσεις λοιπόν που μπορούμε να βάλουμε στον Chrome, που σας ανέφερα και πριν, ονομάζεται MBFC. Τώρα στη συγκεκριμένη περίπτωση τυχαίνει αυτή η επέκταση να μην είναι προσβάσιμη, αλλά να σας δείξω ενδεικτικά πώς θα γινότανε.
Πηγαίνοντας σε αυτό το link, γενικά πατώντας extension μέσα στο Google και ό,τι χρειαζόμαστε, μας βγάζει εύκολα επεκτάσεις. Στην προκειμένη περίπτωση γνωρίζουμε αυτή τη σελίδα, Media Bias Fact Check. Και ξέρουμε ότι αυτή η σελίδα έχει μια επέκταση. Πατώντας αυτό το πράγμα, Media Bias Fact Check Extension, μπορούμε να βάλουμε αυτή την επέκταση στον browser μας και κατευθείαν έχουμε ένα εικονίδιο εδώ πάνω δεξιά, το οποίο γίνεται κίτρινο, ενώ αν πάω στη δικιά μας σελίδα το βλέπετε γκρι. Τώρα επειδή είναι μεγάλη οθόνη μπορεί να μην το βλέπετε καλά, αλλά σας λέω εγώ ενδεικτικά. Μπορούμε να δούμε με τη μία, πατώντας ένα κλικ, ότι αυτή η σελίδα έχει κακό ιστορικό, προώθησης αναλυθών ειδήσεων δηλαδή, και μπορούμε με ένα κλικ πάλι να δούμε μία ανασκόπηση, δηλαδή μια σύνοψη του πότε φτιάχτηκε, από ποιον χρηματοδοτείται, διάφορα παραδείγματα που δείχνουν τις προκαταλήψεις της ή την προώθηση λανθασμένων ισχυρισμών. Με αντίστοιχη λογική έχουμε επιδιώξει και εμείς να κατασκευάσουμε μία επέκταση που αναφέρθηκε και στην εισαγωγή, η οποία παρουσιάζει κατευθείαν στην κορυφή, να σας δείξω ένα παράδειγμα δηλαδή, από μία άλλη σελίδα που έχει πολύ μεγάλο ιστορικό προώθησης προβληματικών δημοσιεύσεων στην πανδημία. Μας βγάζει κατευθείαν η δική μας επέκταση που ονομάζεται Greek Hoaxes Detector, αυτή την επισήμανση στην κορυφή. Προσοχή, πηγή έχει υπάρξει αναξιόπιστη και μας δίνει και άμεσο link σε παραδείγματα άρθρων, όπου έχουμε αποδείξει δηλαδή συγκεκριμένα εμείς ότι η πηγή είναι προβληματική. Μπορούμε μια ματιά να καταλάβουμε δηλαδή το γιατί δεν μπορούμε να εμπιστευτούμε κάτι που είδαμε απλά γρήγορα σε αυτή τη σελίδα. Στην προκειμένη περίπτωση, άμα θέλουμε να βάλουμε τη συγκεκριμένη επέκταση, πατώντας Greek Hoax Detector, βρίσκουμε αυτό που ανέφερα προηγουμένως, μέσα στη Google πόσο εύκολα με ένα κλικ μπορούμε να την βάλουμε. Υπάρχουν πάρα πολύ περισσότερες επεκτάσεις που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητά μας, αλλά θα χρειαζόμασταν ώρες να αναλύσουμε τη λειτουργικότητα της κάθε μιας. Οι περισσότερες, οι πιο ουσιώδεις, ήταν αυτές που σας έδειξα εγώ. Μία που δεν σας ανέφερα ακριβώς που τη βρήκα είναι το Reverse Image Search. Αλλά αν το ψάξετε με τον ίδιο τρόπο ανέφερα, Reverse Image Search Extension, θα βρείτε άμεσα αυτήν την ίδια επέκταση. Μπορούμε να κάνουμε και μια λίστα ίσως και να σας στείλουμε και σε email περισσότερες επεκτάσεις που είναι λειτουργικές και τις χρησιμοποιούμε. Τέλος, για να κλείσω αυτή την ενότητα... Να σε ενημερώσω ότι έχουμε λιγότερο από 10 λεπτά απομένουν για τη σημερινή μας συνάντηση, οπότε απλά σε ενημερώνω, δείξε μας ακόμη κάτι και να έχουμε και λίγο χρόνο για συζήτηση. Ωραία, ναι. Εδώ πέρα ουσιαστικά τον τελευταίο που ήθελα να δείξω. Να πω ενδεικτικά για όσους παρακολουθούν άμεσα τον πόλεμο στην Ουκρανία και ενδιαφέρονται για σχετική παραπληροφόρηση, υπάρχει μια πρωτοβουλία που έχουμε και στο συγκεκριμένο μας άρθρο, που βρίσκεται εύκολα, αν πατήσετε διαδραστικός χάρτης fake news, που δείχνει ο fact-checker της κάθε χώρας τι καταρρήψεις έχει κάνει για σχετικό υλικό με τον πόλεμο. Θα βρείτε αναλυτικά, έχουμε έναν σύνδεσμο εδώ πέρα, που μπορούμε να σας στείλουμε και αυτόν αργότερα αν θέλετε. Μπορείτε να δείτε ενδεικτικά μία σύνοψη, ένα mashup δηλαδή, από όλη την παραπληροφόρηση, από όλες τις χώρες, στα αγγλικά, όπως έχει μεταφραστεί. Ισχύει βέβαια ότι είναι τόσο ραγδαίες οι εξελίξεις κάθε μέρα, που έχουν μείνει λίγο πίσω από μια εβδομάδα αυτές οι πληροφορίες, οπότε εμείς στην καθημερινότητά μας διαβάζουμε πάρα πολλές διεθνείς πηγές, καθημερινά, δηλαδή και πολλές φορές τη μέρα, για να είμαστε up to date δηλαδή στο υλικό που κυκλοφορεί. Αυτά ήθελα να σας πω εγώ. Ξέρω ότι ο χρόνος είναι λίγος και πιέζει. Ό,τι άλλο θέλετε, είμαστε εδώ να το συζητήσουμε.